Νέο υφασμάτινο σετ, μπλούζα με παντελώνα. Η μπλούζα διαθέτει εσωματωμένη σακέτα με σχέδιο φλωράλ. Έτσι προσδίδει μια ρομαντική και φρέσκια αίσθηση. Ενώ το ύφασμά του είναι απαλό και άνετο. Ιδανικό για όλες τις εποχές. Η παντελώνα του είναι ελαστική, με λάστιχο στη μέση, άνετη, αέρινη και αυτή. Η μπλούζα καλύπτει περιφέρεια στήθους μέχρι 148 και το παντελόνι μας καλύπτει περιφέρεια μέσης μέχρι 128. Το ύφασμά του είναι βισκόζι, τα χρώματά του είναι το μπλε το υγράφ, το μπλε το ηλεκτρικ, το μαύρο, αλλά και το πράσινο. Αυτό το υπέροχο σετ θα το βρείτε στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα www.gemuretes.gr, αλλά και στο φυσικό μας κατάστημα με Νεξέ 35 στο κέντρο της Θεσσαλονίκης στην τιμή των 30 ευρώ.